Καλησπέρα παιδες, Original Gaming GR. Και σήμερα θα παίξουμε το καταπληκτικό παιχνίδι Minecraft. Minecraft στο κινητό βλέπουμε, αλλά Minecraft είμαστε στο server του CubeCraft. Yeah. Ok, είμαστε level 2 όπως βλέπουμε. Έχουμε παίξει καθόλου, όχι πλάκα κάνω. Έχω παίξει αρκετά. Και πάμε σε ένα πολύ classic Skyward, γιατί νομίζω ότι μπορούμε να τους ξεσκίζουμε. Θα παίξουμε διάφορα games σήμερα. Πετάω. Όχι, okay. Διάφορα mini games. Και μπορούμε να έχουμε και κάποτε παρέα. Γιατί βέβαια solo δεν είμαι τόσο καλός. Επίσης κάθε φορά μου έρχονται και μου χαμάνε. Οπότε θα παίξουμε καλά και συγκεντρωμένα. Το έχουμε. Ωραία, βλέπω εκεί πέρα να δούμε. Καμπλέ είμαστε. Όχι overpowered. Classic. Πρέπει να πετύχουμε καλά γραμματάκια. Ωραία, δεν έχω σπαθί. Το πιο πιθανό είναι να μου πετύχει κάποιο. Αν δεν βρω το σπαθί εδώ μέσα και πρέπει να πάω μέσα να βρω. Γιατί το έχω στα ελληνικά? Δεν ξέρω γιατί. Το άλλαξα. Επειδή. Ναι. Diamond εδώ πέρα. Δεν το είδατε αυτό. Ένα βίρο μόνο. Άλλο ένα. Όχι. Οκ, πάμε κέντρο. Όπα! Δεν ήξερα ότι σε αυτό το map μπορεί. Βασικά, ό,τι καλύτερο, γιατί πρώτη φορά παίζω σε αυτό το map. Τρώω golden κάθε φορά που πάω στη μέση. Αυτός εκεί πέρα είναι νεκρός. Το θέμα είναι ότι φίλε, αυτός είναι από εγώ είμαι από εκείνο. Βέβαια είναι νεκρός, εντάξει. Πέθανε. Όχι! Έλα ρε πούστη! Γαμό το ρε μαλάκα. Με κατέβασε λόγω. Άλλο ένα hit ήταν ρε. Έλα ρε το μπούστη, άμα είχα φάει το golden apple είχε φάει γαμίσει ο πούστης. Έλα ρε γαμό το. Άντε ρε πούστη. Έλα ρε μαλάκα. Ωραία, σκατά πράγματα έχω. Τι είναι αυτό? Πρώτη φορά, ρε παιδιά. Έχω παίξει, όντως, έχω παίξει αρκετά ξέρω εγώ. Αλλά πρώτη φορά τα βρίσκω αυτά. Και είμαι και αργός. Έχω πάρει wins, okay. Νομίζω κάπου τα λέει. Νομίζω αυτός εκεί πέρα, άμα είχα κάτι θα του έριχνα. Fuck! Έλα ρε μαλάκα. Δεν κοιτούσα όντως καθόλου. Έλα ρε. Παιδιά, αυτό το match είναι δικό μας, το έχουμε. Μην αγχώνεστε. Για να δούμε το map. Θέλει πολύ ώρα για να έρθει. Πιστεύω ότι το έχουμε. Αυτό το match, μην αγχώνεστε, είναι δικό μας. Αυτό το match είναι win. Σε παρακαλώ. Τι είναι αυτό ρε φίλε? Πω. Τώρα έχουμε πάρει win με όλα αυτά τα καλά πράγματα που έχουμε πάρει, παιδιά. Εγώ ευχαριστούμε Minecraft. Ωραία, τι να κάνουμε, πρέπει να πάμε κατευθείαν. Ωραία, ευχόμαστε απλά να μην είναι κάποιος μαλάκας. Ωραία. Δεν θα πολεμήσω, δεν είμαι μαλάκα. Έτσι αγόρι μου. Δεν θυμάμαι βασικά τι έχω. Αλλά golden. Αυτός εκεί πέρα έχει golden σπαθί, είναι νεκρός. Με το golden σπαθί, παιδιά, είναι νεκρός. Τι είναι το... Όπα, το πέταξε. Και τι τρέχει αυτός? Ποιος μου γάμισε, οκ. Το μισάκι. Έλα ρε μαλάκα, αφού είναι από υπολογιστή γάμο την Παναγία.
Τρέχα! Βοήθεια! Έλα ρε μαλάκα. Έλα ρε φίλε, τι να κάνω. Έλα ρε μαλάκα. Είχα μείνει, ρε φίλε. Κοίτα, είναι όντως, μου τις πάει που η Μότζαν βάζει, ξέρω εγώ, υπολογιστή με κινητό. Έλα ρε μαλάκα, με το υπολογιστή είναι πολύ πιο εύκολο. Οκ. Κοίτα, στο προηγούμενο δεν ήταν όντως win γιατί φαινότανε. Αυτός είναι μπάσταρδο, θα έρθει. Φαίνεται. Αν μπω μέσα θα έρθει. Ωραία. Ωραία, πήρα πράγματα. Πρέπει να τρέξω. Άντε, έχω αργήσει πολύ. Τι σπαθί έχει αυτός ο φλόρος. Όχι ρε. Ρε, θα τον είχα σχίσει αυτόν ρε μαλάκα. Πόσα μάτια έχουμε παίξει και έχουμε χάσει. Oh, god damn. Ναι ρε πούστη. Κοίτα, εγώ τώρα στοιχηματίζω. Κάτσε, τους από δίπλα δεν τους είδα. Αν φέρω τους από... Όχι, όχι. Arrows κομπλέ. Τι σπαθί είναι αυτό. Τι σπαθί είναι αυτό ρε. Τι να κάνω τώρα. Γρήγορα. Πέταξε ένα σάφο! Έλα ρε μαλάκα, έλα ρε μαλάκα. Έλα ρε μαλάκα, όντως τώρα. Άμα δεν είχε... Μαλάκα πώς έκανε έτσι. Άμα δεν είχε πετάξει αυτό στο αυγό, ξέρω εγώ. Θα είχα ανέβει πάνω, θα είχα πάρει καλά. Είχα πάρει καλά πράγματα. Απλά έπεσε επειδή αγχώθηκα που πέταξε αυτό στο αυγό. Όχι, overpowered chest είναι. Δηλαδή, όσο δεν ξέρουν. Ωραία, δεν έχω κερδίσει ποτέ όσα duos και αν έχω παίξει πολλά. Έχω κερδίσει αρκετά μάτς. Με duos βέβαια έχω κερδίσει. Overpowered δεν έχω κερδίσει κυριολεκτικά ούτε μία φορά. Και θα ήταν ωραίο άμα αυτή η πρώτη φορά ήταν εδώ πέρα. Πάντα θα κάνεις ένα golden πριν να πας. Ωραία, αυτό έχουν το πλεονέκτημα οι υπολογιστές, γι' αυτό πάντα χάνω. Ωραία. Okay. Golden, πολλά golden. Ξέρω ότι έχω βρει καλό σπαθί. Ωπα ρε μαλάκα. Γρήγορα. Όχι! Όχι! Όχι, τον είχα φάει! Θα τον είχα φάει! Άμα δεν είχε, θα τον είχα φάει, θα τον είχα φάει. Όχι! Θα τον είχα φάει, ήταν μόνο με 6, εγώ είχα 10. Και δεν είχε φάει golden apple, θα έκανα regenerate. Έλα ρε φίλε. Θα τον είχα φάει. Τι έγινε, έλα. Τι έγινε. Τι είναι αυτό ρε παιδιά. Δεν το φορέσω καν το leather. Ελπίζω να μην είναι αυτό που έχω καταλάβει τι είναι. Γιατί κάτσε, ένα λεπτό, πού είναι τα πράγματα. Του γάμισε, έρχεται. Δεν έχω πράγματα να βαρέσω. Κυριολεκτικά.
Τι είναι αυτά ρε, basic. Έχουν βάλει για basics ρε φίλοι, σκατά. Για πόσο μου τους πάει να το κάνουν αυτό. Μην βάλετε τίποτα απλά. Εγώ θα την κάνω έτσι γρήγορα. Θα πεις δεν κάνεις καθόλου γρήγορα και θα σου πω εγώ ότι μου ήρθε από πίσω. Back to lobby. Ωραία, οκ. Νομίζω είναι καλό για πρώτο βίντεο, είναι πολύ καλό για πρώτο βίντεο. Ευχαριστώ που το παρακολουθήσατε. Ήταν πολύ δύσκολο. Γενικά εντάξει δεν μ' άρεσε. Η τάφη το μεταξύ γάμισε να έχεις ένα τέτοιο τάφο. Εγώ ένα τέτοιο. Άκυρο. Δεν πληρώνω παιδιά να πάω να γαμηθείς Minecraft. Αυτό γαμάει φίλε. Το είχαν βάλει free. Το house ήταν πολύ καλό. Very good. Hey, ανέβα. Οπότε μπορούμε να πούμε ένα γεια από εδώ πέρα. Θέλουμε να κάνουμε και άλλα τέτοια βιντεάκια. Ελπίζω να σας αρέσουν. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ το Minecraft. Οπότε μπορούμε το επόμενο βίντεο θέλετε να είναι Egg Wars ή Sky Wars με παρέα. Να πάρουμε κανένα win. Πιστεύω ότι πρέπει να είναι Sky Wars με παρέα να πάρουμε κανένα win. Οπότε Original Gaming GR παιδιά. Τελειώνει αυτό το βίντεο. Τι είναι αυτό. Τέλος πάντων. Και πάμε. Κάτσε. Ωραίο είναι. Και γεια σας. Γεια σας.